Η γιορτή του Αγίου Βαλεντίνου απέχει ελάχιστα. Βέβαια, αυτή τη χρονιά, εξαιτίας του κορονοϊού, ίσως το επικρατέστερο σενάριο είναι να την περάσετε στο σπίτι σας με ένα ρομαντικό δείπνο. Και φυσικά, οι αγαπημένοι τετράποδοι φίλοι σας θα θέλουν να είναι στα πόδια σας τόσο κατά τις ετοιμασίες του τραπεζιού, όσο και κατά τη διάρκεια του γεύματος. Όλα ακούγονται πολύ ρομαντικά. Όμως, η ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου κρύβει διάφορους κινδύνους για τα ζώα σας, ιδιαίτερα στην περίπτωση που αυτά είναι γατάκια ή κουταβάκια. Καταρχάς, ξεκινάμε με τα μπουκέτα λουλουδιών, που έχουν την τιμητική τους αυτή την ημέρα. Παρά το γεγονός ότι τα λουλούδια είναι πολύ όμορφα, ωστόσο, κάποια από αυτά είναι τοξικά για τα ζώα και αν τα μασουλήσουν, μπορεί να δηλητηριαστούν, όπως για παράδειγμα οι τουλίπες, τα κυκλάμινα και ιδιαίτερα αν έχετε γάτες, τα κρίνα, που είναι πολύ τοξικά για τις γάτες. Κάτι άλλο που πρέπει να προσέξετε είναι οι σοκολάτες και γενικότερα τα σοκολατένια γλυκά. Οι σοκολάτες περιέχουν θεοβρομίνη, ένα συστατικό που οι αγαπημένοι τετράποδοι φίλοι μας δεν μπορούν να μεταβολήσουν σε αντίθεση με εμάς και το οποίο μπορεί να τους προκαλέσει δηλητηρίαση. Η πιο επικίνδυνη σοκολάτα είναι η κουβερτούρα και η μαύρη σοκολάτα, ενώ ακολουθεί σε τοξικότητα η σοκολάτα γάλακτος. Αν το ζώο μας φάει λευκή σοκολάτα, μάλλον είμαστε τυχεροί, καθώς είναι ελάχιστα τοξική. Αν τώρα αποφασίσετε το δείπνο σας να είναι υπό το φως των κεριών, σκεφτείτε ότι οι φλόγες των κεριών μπορεί να βάλουν σε κίνδυνο τα περίεργα κουταβάκια ή γατάκια σας που μπορεί να θελήσουν να παίξουν μαζί τους. Μην αφήσετε τα ζωάκια σας με τα αναμένα κεριά χωρίς επιτήρηση για να προλάβετε ανεπιθύμητα εγκάβματα. Το ίδιο προσεκτικοί πρέπει να είστε με το ποτό σας, καθώς το αλκοόλ είναι πολύ τοξικό για τους σκύλους και τις γάτες. Μην αφήσετε τα ζώα σας να πιούν ούτε μία σταγόνα, ιδιαίτερα αν είναι νεαρά και μικρόσωμα. Αν το ζώο σας δηλητηριαστεί από αλκοόλ, πιθανώς θα εμφανίσει εμετό, διάρρεια, γλυκό τρόμο και αναπνευστική δυσκολία. Ενώ αν η ποσότητα αλκοόλ που καταναλώσει είναι μεγάλη, τότε η δηλητηρίαση μπορεί να οδηγήσει ακόμα και σε κόμμα και θάνατο. Πρέπει να σπεύσετε στο κτηνίατρο. Τέλος, κρατήστε τα υλικά συσκευασίας του δώρου σας μακριά από τα αγαπημένα σας τετράποδα. Οι κορδέλες και τα περιτυλίγματα αποτελούν πρώτης τάξεως παιχνίδια για τα ζωάκια μας, ιδιαίτερα αν είναι κουταβάκια ή γατάκια. Αν όμως καταπιούν κάποιο κομμάτι από αυτά, τότε υπάρχει κίνδυνος είτε να καταλήξει στο στομάχι τους και να αρχίσουν τους εμετούς, είτε να καταλήξει στο έντερό τους και να προκαλέσει έφραξη του εντέρου, κάτι που απαιτεί χειρουργική αφαίρεση.